Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου! Είναι το πρώτο βίντεο για αυτή τη χρονιά και σκέφτηκα να σας κάνω ένα πάρα πολύ ωραίο, δροσερό, φωτεινό μακιγιάζ. Φυσικά αυτά που θέλω να σας ευχηθώ είναι να έχουμε όλη μας καλή χρονιά με υγεία και πάνω απ' όλα υπομονή. Το σημερινό μακιγιάζ να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο ακόμα και για τις πιο αρχάριες. Πάμε να το δούμε. Αυτές οι σκιές σε τύπου stick βολεύουν πάρα πολύ, είναι πολύ σταθερές και απλά εγώ χρησιμοποιώ τώρα ένα πινελάκι για να μπορέσω να το απλώσω σωστά. Θα βάλω και από κάτω, θα το κάνω τύπου smoky, πάρα πολύ ελαφρύ όμως. Και ακριβώς το ίδιο θα κάνω και την άλλη πλευρά, παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και ειδικά, όπως σας είπα, αυτή η σκιά σε αυτή τη μορφή θα βολέψει και τις πιο αρχάριες. Και το μολύβι πάνω το βάζω ρίζα-ρίζα. Σαν να το βάζω ανάμεσα στις φλεφαρίδες. Και θα βάλω στη μέση του ματιού μου, οπότε στο άνοιγμα, να κάνει έτσι μια πολύ ωραία λάμψη. Και ίσως λίγο παραπάνω. Εδώ. Και πάμε και στο άλλο. Βάζω λάμψη εδώ στο δάκρυ. Και εδώ, στο κέντρο του κινητού βλεφάρι. Έχω τελειώσει, παιδιά, με τα μάτια. Το μόνο που θα κάνω, τη λάμψη που έβαλα μπροστά εδώ στο μάτι και από πάνω, θα βάλω ρίζα-ρίζα και μάλλον θα το βάλω με ένα πολύ μικρό πινελάκι. Ρίζα-ρίζα κάτω από το φρύδι μου. Κάνω έτσι δηλαδή. Με αυτόν τον τρόπο αμέσως μεγαλώνει το τόξο στα φρύδια μας. Μόνο αυτό, όχι υπερβολή. Και εδώ. Θα το ξεκινήσω και λίγο πιο μπροστά. Και πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε το μακιγιάζ μας με κοψίματα, ρούζ, highlighter και κραγιόν. Είδατε όμως ότι με πόσο ουδέτερα μάτια, χρωματικά εννοώ, και όταν βάζουμε ένα πολύ εντυπωσιακό κραγιόν, πώς αλλάζει όλο μας το μακιγιάζ.
πόσο ωραία έδεσε, παιδιά, με το συγκεκριμένο ρούζ. Είναι έντονο, όπως βλέπετε, γι' αυτό βάζω πάρα πολύ λίγη ποσότητα και τα μπουναριστά. Βάζω και λίγο στη μύτη, έτσι εδώ για να κάνει λίγο το πιο φρέσκο. Και αν σας πέσει λίγο παραπάνω, όπως σας έχω πει, θα παίρνετε αυτό το πινελάκι του make-up όσο έχει μείνει και απλά θα τα πονάρετε λίγο από πάνω και αμέσως μαλακώνει. Και ολοκληρώνω το μακιγιάζ μου με ένα setting spray για να μείνει το μακιγιάζ μας αναλύωτο. Άλλο ένα make-up tutorial έφτασε στο τέλος του. Όλα τα προϊόντα που χρησιμοποίησα θα τα βρείτε κάτω στο description και μην ξεχνάτε τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας για περισσότερα beauty videos. Φιλάκια πολλά!